Να δώσουμε τα συγχαρητήρια και εμείς στον κύριο Καλινό, να αλλάξουμε θέμα. Μόνο με μια ισχυρή τοπική αυτοδιοίκηση μπορούν τα κράτη-μέλη της ευρωπαϊκής οικογένειας να αναπτυχθούν κοινωνικά και οικονομικά, υποστήριξε ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ, ο κ. Γιώργος Πατούλης, κλείνοντας τις εργασίες της 6ης ετήσιας συνδιάσκεψης της Ελληνογερμανικής Συνέλευσης με θέμα η αυτοδιοίκηση ενωμένη με το βλέμμα στο μέλλον της Ευρώπης, που πραγματοποιήθηκε στο Ναύπλιο. Ας ακούσουμε ένα απόσπασμα από την ομιλία του κ. Πατούλη. Είμαι από τους ανθρώπους και ως γιατρός και ως αυτοδιοικητικός που πιστεύω στην κοινωνία των πολιτών, αλλά και στην οικογένεια που λέγεται Ενωμένη Ευρώπη. Και στα δύο, για να μπορέσει να υπάρξει ανάπτυξη, θα πρέπει να δώσουμε ισχυρή βάση. Οι πολίτες να αποφασίζουν, οι κυβερνήσεις να ακούνε και φυσικά όλοι να νιώθουν την ασφάλεια μέσα από τη δικαιοσύνη και μέσα από τη δημιουργία. Κατά την άποψή μας, η επιλογή να είμαστε μια οικογένεια μέσα από την Ενωμένη Ευρώπη, όπως είπα και στο εισαγωγικό μου σημείωμα κατά την έναρξη των εργασιών μας, περνά από κρίση. Μια κρίση όμως που μπορεί να μας δώσει την δύναμη για να οδεύσουμε ακόμα πιο ενωμένοι στις λύσεις των προβλημάτων. Στη λύση στο να ζουν όλοι σε αυτή την οικογένεια ισότιμα, και αυτό σημαίνει μόρφωση, γνώση, δουλειά, ανάπτυξη, αλλά και συγχρόνως ασφάλεια, ανεξάρτητα που κατοικεί ο κάθε Ευρωπαίος πολίτης. Πιστεύουμε ότι αυτά για να γίνουν πρέπει όλες οι κυβερνήσεις των ευρωπαϊκών χωρών, κρατών, να πιστέψουν στην τοπική κοινωνία, να πιστέψουν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κάποιες χώρες το έχουν κάνει πράξη και γι' αυτό έχουν νομοθετήσει, έχουν δημιουργήσει μεταρρυθμίσεις όπου ο τόπος να αποφασίζει για τον τόπο του. Δυστυχώς, αυτό δεν έχει συμβεί σε όλες τις χώρες και οφείλω να πω και στη δική μας χώρα χρειάζεται αρκετή πρόοδο μεταρρυθμιστικής προσπάθειας, ώστε ο κάθε τόπος να είναι υπεύθυνος για τον τόπο του και να τρέχει γρήγορα στο μέλλον και στην ανάπτυξη. Θεωρούμε λοιπόν ότι η αυτοδιοίκηση των χωρών της Ευρώπης μπορούν να μεταλαμπαδεύσουν με αλληλόγγυο τρόπο το πώς θα πρέπει να υπάρξει το μέλλον και η ανάπτυξη και οι αλλαγές. Σε αυτό ελπίζουμε και στην ελληνογερμανική μας συνεργασία. Να δούμε δηλαδή τις βέλτιστες πρακτικές σε νομικό, διοικητικό, επιχειρηματικό, αναπτυξιακό τρόπο, ο καθένας ανταλλάζοντας τις βέλτιστες δικές του πρακτικές. Αυτός είναι και ο λόγος και εμένα ως Προέδρου της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος τα τελευταία 2,5 χρόνια, που θεώρησα υποχρέωσή μου να βοηθήσω παρά τις όποιες ιδεολειψίες που μπορεί να υπάρχουν για οποιοδήποτε εγχείρημα και να βάλω πάνω απ' όλα αυτό που πιστεύω ανεξάρτητα των δυσκολιών. Θεωρώ λοιπόν ότι οι δύο σημαντικοί παράγοντες είναι οι αυτοδιοικήσεις αυτών των δύο χωρών. Όμως, επίσης, θεωρώ σημαντικό και το συζητήσαμε και πριν λίγο, είναι η επικυροποίηση της εμπιστοσύνης, που τη θεωρώ αυτονόητη ότι υπάρχει, μεταξύ των δύο κεντρικών κυβερνήσεων. Πρέπει κανείς να μην μιλά με μισόλογα. Πρέπει να εννοούμε ό,τι λέμε. Εμείς δεν είμαστε εκείνοι που έχουμε καμία ιδεολειψία σε ό,τι φτιάχνουμε και σε ό,τι λέμε και σε ό,τι κάνουμε. Να μεταφέρω λοιπόν προς κάθε κατεύθυνση
ότι αυτά τα 2-2,5 χρόνια και ως Πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Ελλάδος πάντα προετοιμάζαμε με την άλλη πλευρά, δηλαδή της Γερμανίας, σε επίπεδο σεβασμού και αξιοπρέπειας και απόλυτης συνεργασίας, την θεματολογία και οποιασδήποτε ανταλλαγές απόψεων ήταν πάντα μέσα από έναν ισότιμο και ουσιαστικό τρόπο.